Μιλάμε για την περίπτωση της Τζούλιας Νόβα και αυτό το... Έχει μεγάλο κεφάλαιο για μένα. Έχει προκαλέσει μεγάλες αντιδράσεις μία ανάρτηση της Τζούλια Νόβα. Ανέβασε μία φωτογραφία, τη βλέπουμε κιόλας, όπου μέσα από τα social κιόλας μας επιβεβαίωσε και την εγκυμοσύνη της. Όπου γράφει και κάπως έτσι ξαφνικά, σαν θαύμα, ήρθες και όλα άλλαξαν. Και κρατάει την κυλίτσα της. Αν παρατηρήσετε, το έχουμε δει όλοι, φοράει ένα μπλουζάκι που γράφει, νομίζω, με κυριλικό αλφάβητο στα ρώσικα, είναι τα αρχικά της Σοβιετικής Ένωσης. Και έχει και το σφυροδρέπανο. Και γράφουν από κάτω, αρχίζουν και γράφουν σχόλια. Τζούλια Νόβα με καταγωγή από την Ουκρανία. Από την Ουκρανία. Ένα νέο κορίτσι. Και γράφουν λοιπόν οι followers ότι δεν σε έχουν ενημερώσει, είσαι και από την Ουκρανία. Δεν σε έχει ενημερώσει η μητέρα, η γιαγιά σου, τι σημαίνει πρώην Σοβιετική Ένωση και τι σημαίνει αυτό το καθεστώς. Και απαντάει ότι επειδή μου έχουν μιλήσει και οι γονείς μου και παππούδες και άλλοι άνθρωποι, ότι δεν έχω πρόβλημα να τη φορέσω. Όσο ήταν η Σοβιετική Ένωση, δεν πείνασε κανείς, είχε δωρεάν παιδεία, δωρεάν νοσηλεία και γενικά δεν είχε κακή ποιότητα ζωής ο κόσμος. Και ξεκινάει ένας χήμαρος, ένας οχετός σχολείων από followers, από ανθρώπους που την ακολουθούν υποτίθεται και την θαυμάζουν και την αγαπούν, μέχρι που εύχονται να πάθει κακό το μωρό που κυοφορεί, δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι, τον λένε τρομακτικό και ανατριχιαστικό. Και κατάρες. Δεν ταιριάζει η λέξη, εσχρά. Είναι εσχρό. Κατάρες. Και δεν μπορώ να το πιστέψω ότι γιατί για μια μπλούζα, για ένα πολιτικό μήνυμα που, εν πάση περιπτώσει, εμείς δεν έχει προκαλέσει. Λοιπόν, για να ξαναλέω εγώ και να βάζουμε έτσι μια σειρά. Εμείς δεν θα μπούμε, δεν θα επισέλθουμε σε καμία περίπτωση, ειδικά τώρα, σε πολιτικές πτυχές, λεπτομέρειες, ιστορικά πράγματα τα οποία είναι ακλόνητα. Στο τι ήταν η Σοβιετική Ένωση. Ναι, δεν θα μπούμε σε αυτή τη δικασία. Εγώ θα το προσεγγίσω από άλλη σκοπιά, στο πώς ένας άνθρωπος έχει δικαίωμα να γράφει αυτό που θέλει στον προσωπικό του λογαριασμό. Ακόμα και αν. Ναι, ακόμα και αν με κάτι δεν συμφωνούμε, συμφωνούμε στο ότι μπορούμε να διαφωνούμε. Από την άλλη όμως, από την πλευρά την κοινωνική. Και ως γυναίκα, δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να δεχθώ ότι αυτό το κατεβατό των τόσο εσχρών σχολείων και των τόσο καταδικαστικών σχολείων και με κατάρες κλπ. Για μια ψυχούλα ασχέτως όλων, για έναν άνθρωπο, αλλά και για μια ψυχούλα αγέννητη, δεν μπορώ να πιστέψω ότι τα σκέπτονται, πόσο δε μάλλον τα γράφουν άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι τις περισσότερες φορές κρύβονται, όπως ξέρουμε και έχουμε συνηθίσει άλλωστε πλέον, στην ανωνυμία πίσω από ένα προφίλ, Μαρία τα δεν ξέρω από πού. Δυστυχώς. Θέλω να δούμε όμως. Είναι ενδεικτικό μια πραγματικότητα που όσο περνάει ο καιρός αυξάνεται. Θυμώνω Ποσειδώνα και θα δούμε αποκλειστικά στην εκπομπή μας τα λόγια της Τζούλιας Νόβα για να ξέρουμε τη θέση της και να το μεταφέρουμε και στον κόσμο. Όμως, αυτό το οποίο με ενοχλεί και με πικραίνει είναι ότι το βλέπουμε να συμβαίνει κατά κόρον. Κάθε μέρα. Σε διαφορετικές περιπτώσεις, διαφορετικά πρόσωπα. Και αυτό το οποίο θέλω να σχολιάσουμε επίσης, είναι το γεγονός ότι η ίδια απάντησε. Ναι, βέβαια. Η ίδια μπήκε στη διαδικασία να πει τη δική της θέση. Όμως εκεί, μήπως δημιουργείται και ένα γαϊτανάκι. Μπορεί. Μερικές φορές όμως δεν γίνεται να μην απαντήσεις. Μήπως κάποιες φορές χρειάζεται. Δεν γίνεται. Να δούμε τι μας είπε. Όταν σε κάτι ξεπερνάνε κάτι σοβαρό, δεν μπορεί. Λοιπόν, είναι το σοβαρό αυτό. Το έχω μίλησε, γραπτά. Μίλησε στη Μαρίνα Χαραλάμπους και έχουμε ετοιμάσει και μια κάρτα Σίση με τα λόγια της και την απάντησή της. Θα σας τη διαβάζω. Ξεκίνησα να πάω μία βόλτα με μία καλή μου φίλη, η οποία κατάγεται και αυτή από την πρώην Σοβιετική Ένωση, για περπάτημα και ξαφνικά ζεστάθηκα. Της είπα λοιπόν να μου δανείσει ένα κοντομάνικο t-shirt που είχε μαζί της γιατί ζεσθενόμουν. Λίγο αργότερα έβγαλα μία αυθόρμητη φωτογραφία στη βόλτα μας γιατί μου άρεσε η στιγμή. Δεν αντιλήφθηκα ποτέ τι είχε πάνω το t-shirt. Ανεβάζω λοιπόν αυτή τη φωτογραφία και βλέπω πως ξεκινάει να γίνεται ένας χαμός στα σχόλια και στο Instagram μου, χωρίς να αντιλαμβάνομαι το γιατί. Αναστατώθηκα πάρα πολύ με όλα αυτά που διάβαζα. Δεν μου αρέσει καθόλου να προκαλώ. Δεν κατάλαβα πώς από μια τόσο ωραία στιγμή που ήθελα να μοιραστώ έγινε όλο αυτό. Εγώ, αλλά και η φίλη μου, η οποία ήταν μαζί μου, μεγαλώσαμε στη Σοβιετική Ένωση και είχαμε πολλές ωραίες παιδικές αναμνήσεις από εκεί. Και στην τελική και η κομμουνίστρια να είμαι, όπως έλεγαν στα σχόλια, δεν έχουμε δημοκρατία. Ο καθένας δεν μπορεί να είναι ό,τι θέλει. Τι κακία υπάρχει. Τόση επίθεση για μία μπλούζα, μία φωτογραφία. Δεν το πίστευα όλο αυτό που έγινε. Αναστατώθηκα και στεναχωρήθηκα πολύ. Και ξαναλέω μέσα σε όλα αυτά τα λόγια της και την ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Θυμίζω και εσείς τα ξέρετε κυρίες μου πολύ καλύτερα από εμένα, τα σκαμπανεβάσματα, τα συναισθηματικά, τις ορμόνες, τη φόρτιση μιας γυναίκας η οποία κυοφορεί το μωράκι της, πώς μπορεί να είναι και τι άλλο πιθανώς ομιγέννητο μπορεί να δημιουργήσει κάτι τέτοιο. Δεν μπορείς να φανταστείς, επειδή εγώ
σε ένα διάστημα που ήμουνα σε προχωρημένη εγκυμοσύνη, μου είχε συμβεί κάτι ανάλογο, που δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό το κομμάτι. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα, διότι δεν μπορείς να το ελέγξεις συναισθηματικά και μόνο. Ναι. Διότι καλός ή κακός η μαμά. Το διαδικτυακό η μαμά, εννοείς, έτσι. Μπράβο. Και οι γυναίκες. Διαδικτυακό bullying. Διαδικτυακό. Οι γυναίκες που κυοφορούν, και θα μου το επιβεβαίωσε και η Σύση, ναι, και όλες οι μανούλες που μας βλέπουν, θα καταλάβουν ότι αυτή τη στιγμή τον εαυτό μας πρέπει να τον προσέχουμε πάρα πολύ καλά και πόσο μάλλον που πρέπει να προσέχουμε και αυτή τη ζωή μέσα μας. Άρα, ό,τι έχουμε εμείς μεταφέρεται και στο μωρό. Δηλαδή, η συναισθηματική φόρτιση που μπορεί. Δεν είναι καλός σύμβουλος, λοιπόν. Και γι' αυτό οι ορμόνες έχουν, που το λέμε πολλές φορές, οι γυναίκες που κυοφορούν, αλλά και όταν γεννούν, είναι λίγο στο πικ τους. Δηλαδή, δεν μπορείς να τις ελέγξεις. Άρα, όταν κάτι. Ας πούμε, γι' αυτό κιόλας και προσέχουμε και τη λέμε στις εγγυούλες και στις γυναίκες μετά αφού το έχουν γεννήσει. Γιατί όλα θέλουν ένα λεπτό χείρισμο. Οπότε, καταλαβαίνεις μετά από αυτό τον καταιγισμό, με τα ισχρά σχόλια, με τα ισχρά που ειλικρινά σας το λέω, δεν ντρέπονται που τα κάνουν. Αυτό ήθελα να πω. Δεν τρέπονται που τα κάνουν. Θέλω να εστιάσω σε αυτό, ότι λίγο είναι συγκλονιστική η νέα πραγματικότητα που βιώνουμε την τελευταία δεκαετία. Ξεκίνησε, υπάρχει, είναι υπαρκτό και στο εξωτερικό αυτό, έτσι, πολύ έντονα. Ξεκίνησε, ναι, από όλα τα αντισυστημικά κινήματα για πολλούς και διάφορους κοινωνικούς πολιτικούς λόγους σε όλη την Ηφείλειο. Όπου πλέον ο πολίτης ένιωσε ότι δικαιούται με όποιον διαφωνεί όχι απλά να τον κράξει, αλλά να τον λιντσάρει. Είδαμε πολλά τέτοια περιστατικά. Εγώ πιστεύω ότι αυτό πέρασε στο διαδίκτυο και πλέον νομίζει ο καθένας, επειδή μπορεί να πλησιάσει οποιονδήποτε, μια στιγμούλα, επειδή μπορεί να πλησιάσει διαδικτυακά οποιονδήποτε, θεωρεί ότι έχει το δικαίωμα. Με το που διαφωνεί με τη θέση του και τη στάση του, να τον βρίσει με τον χειρότερο τρόπο, που ο χειρότερος τρόπος είναι αυτός να φτάσει και να καταργούνται ούτε καν την κατάσταση. Εν τω μεταξύ, βιώνουμε και μία περίοδο του politically correct. Βιώνουμε μία περίοδο που υποτίθεται ότι τα βάζουμε όλα σε νέες βάσεις. Και ταυτόχρονα γίνονται κτίνη. Και έχει γίνει μία πόλωση τρομερή. Και αν δείτε κιόλας, η κοπέλα μπαίνει στη δικασία, μιλήσαμε τηλεφωνικά όπως είπες, που μας παραχώρησε λίγο τις θέσεις της και το πώς ένιωσε. Έχω ταραχθεί πολύ και δεν περίμενα από μία τόσο όμορφη στιγμή, να προκύψει ένα τέτοιο οχετό. Ξέρεις, με στεναχωρεί ότι αναγκάστηκε, γιατί μην κρυβόμαστε πίσω από το δαχτυλό μας, ούτε εμείς, ούτε ήταν τρομερό. Αναγκάστηκε να απολογηθεί και να αναιρέσει αυτό που είχε γράψει. Γιατί είχε γράψει τη θέση της. Να σας πω κάτι. Δεν κατέβασε τη φωτογραφία. Όχι. Αλλά αναίρεσε με τα λεγόμενά της το ότι είχε πάρει θέση. Γιατί την αναγκάστηκε. Την πήρε η Μαρίνα Χαραλάμπους, γιατί σε εκείνη μετέφερε τα λόγια της, για να τα πούμε στη δημοσιογράφηση εκπομπή. Θέλω να σου πω ότι ήταν πάρα πολύ αναστατωμένη. Μα βέβαια. Δεν είναι εύκολο. Και το ξαναλέω, δεν είναι εύκολο να το διαχειριστείς όταν είσαι σε μια τέτοια κατάσταση. Που οι γυναίκες το καταλαβαίνουν πώς είναι. Ναι. Δεν λειτουργείς όπως λειτουργείς όταν δεν είσαι έγκυος. Είναι τέτοιες οι ορμόνες. Και επειδή είμαστε κοινωνοί, επικοινωνούμε συναισθηματικά με το παιδί, είμαστε συνδεδεμένοι. Όλα αυτά τα επίπεδα των ορμονών, του άγχους, της κορτιζόλης, μεταφέρονται στο παιδί. Είναι τρομερό όταν δέχεσαι τέτοια επίθεση. Εδώ, εγώ που μπορεί να ήμουν και πατέρας της Τζούλια Νόβα ηλικιακά, όσες φορές έχω δεχθεί κάποιες επιθέσεις για κάτι που έχω πει, από κάποια στιγμή και μετά δεν διαχειρίζει. Ναι, γίνεται έκρηθμο. Δηλαδή, δεν γίνεται, δηλαδή. Και εκεί πόσο κόσμο να μπλοκάρεις, πόσα πράγματα να κάνεις, δεν ξέρω. Και έγκυος να μην ήταν, παιδιά, αλίμονο, κατάρες. Δεν ξέρω πώς θα αντιδρούσα. Καλά, σε πιθανή άλλη περίπτωση ενδεχόμενη, όχι ίσως με αφορμή μια μπλούζα, αλλά δεν ξέρω πώς θα αντιδρούσα. Προσωπικά όμως με το τώρα και με τη σκέψη, δεν θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία να απαντήσω. Πιθανώς να απενεργοποιούσα σχόλια κτλ. Είναι όμως ένας πολύ στενάχωρος δείκτης του πώς σκέφτεται μεγάλη μερίδα κόσμου διαδικτυακά και πώς, αν θέλεις, με αφορμή εμένα, εσένα, σαν stepping stone, εκτονώνει πράγματα τα οποία είναι πολύ πιο βαθιά και αφορούν στους ίδιους. Αυτό να κοιτάξετε.